Πάμε όμως να δούμε πώς θα εξελιχθεί η αναμέτρηση με το Λούβρο στην περιοχή. Μέσα εκείνο ο Λούβρος, αλλά τα νερά εμπόδισαν την προσπάθειά του. Όμως το σούτ που επιχειρεί, η μπάλα καταλήγει κόρνερ πριν συμπληρωθεί το πρώτο λεπτό της αναμέτρησης. Η ομάδα του Θηναλιακού έφτασε στην αντίπαλη περιοχή με τον Λούβρο. Αλλά το σούτ που επιχείρησε κατέληξε κόρνερ η μπάλα, αφού κόντραρε πρώτα σε αμυνόμενο. Λούβρος από αριστερά, έχει έρθει να καλύψει ο Κυριάκης. Ο Λούβρος έχει την μπάλα, μπαίνει στην περιοχή. Παραμένει όρθιος, γυρίζει. Κλόντι, πλεονεκτική θέση. Ο Κογιοφούκας έπρεπε να σπάσει στο δοκάρι. Δεν υπάρχει ποδοσφαιριστής του Θηναλιακού εκεί. Εκτελείται. Παίρνει την κεφαλιά ο Κροκίδης στα δίχτυα από το Κλόντι μπάλα. Στο 22ο λεπτό ο Θηναλιακός ανοίγει το σκορ. Ο Κλόντι βρέθηκε σε θέση ισχύως. Δεν αστόχησε από πλεονεκτική θέση να στείλει την μπάλα στα δίχτυα του Αχέροντα και συγκεκριμένα του Κογιοφούκα για να δώσει το προβάδισμα στην ομάδα του Θηναλιακού. 1-0. Ο Θηναλιακός προηγείται το Αχέροντα με σκόρερ τον Κλόντι, ο οποίος πήρε την ασίστ από τον Κροκίδη μετά την εκτέλεση φάουλ του Χατζη Δημητρίου. Φώναζε από τον μπάγκο ο προπονητής του Θηναλιακού. Λουτσιάν από αριστερά. Χατζη παίζει πολύ ωραία με τον Λουτσιάν. Κάνει την σέντρα, Κλόντι την κεφαλιά στα δίχτυα! Εκπληκτικό γκολ από τον Κλόντι στο 40 λεπτό της αναμέτρησης. Ο Λουτσιάν έκανε τη σέντρα από αριστερά. Ο Κλόντι μόνος του ανενόχλητος κατάφερε με το κεφάλι να στείλει την μπάλα στα δίχτυα του, αν μπορεί να αντιδράσει Κογιοφούκα, για να δώσει προβάδισμα 2 γκολ στην ομάδα του Θηναλιακού. Στο 40 λεπτό οι Κερκυραίοι προηγούνται 2-0 με τον ίδιο ποδοσφαιριστή, με τον Κλόντι. Μπλοκάρει την μπάλα στην εκπνοή του πρώτου ημιχρόνου. Από εδώ και πέρα παίζουμε καθυστερήσεις. Αν κρίνει ο ρέφερι ότι υπάρχουν. Δεν υπάρχουν. Οι δύο ομάδες θα οδηγηθούν στα αποδυτήρια για να ξεκουραστούν, να πάρουν τις κατάλληλες ανάσες. Αλλά αυτή που έχει το μεγάλο πλεονέκτημα είναι η ομάδα του Θηναλιακού που προηγείται 2-0 χάρη στο 2 γκολ που έχει πετύχει ο μεγάλος πρωταγωνιστής αναμέτρησης τώρα, ο Κλόντι. Χάτζη πιέζεται το Λουκούμι. Παπαρούνας παίζει πολύ ωραία με το Χάτζη 1-2. Το σούτ του Χάτζη, out την μπάλα! Κόντραρε τελικά κόρνερ στη μεγάλη ευκαιρία του Θηναλιακού στο παιχνίδι. Στο 84ο λεπτό ο Χάτζη βρέθηκε σε θέση σκίος. Επιχείρησε το σούτ με το αριστερό του πόδι. Η μπάλα όμως κόντραρε και κατέληξε πάνω από τον ισότητο δοκάρι του κίπερ Κογιοφούκα. Αλλά δεν είναι μόνο η μεγάλη ευκαιρία του Θηναλιακού, είναι η πρώτη τελική προσπάθεια στο δεύτερο ημίχρονο και για τις δύο ομάδες. Χάτζη εκτελεί, Κούδας κάνει το σουτ, κοντράρι, μπάλα στα δίχτυα! Ο αρχηγός του Θηναλιακού είναι αυτός που πετυχαίνει το τρίτο του γκολ. Ένα γκολ το οποίο το δικαιούνται και με το παραπάνω βάσει της αγωνιστικής τους παρουσία φέτος στο πρωτάθλημα. Ο Γιώργος Κούδας, όνομα βαρύ σαν ιστορία. Ο αρχηγός του Θηναλιακού, ένας σπουδαίος παίκτης, βρήκε τον τρόπο με το σούτ που επιχείρησε άξω από την περιοχή με το δεξί του πόδι να τη στείλει την μπάλα στο δίχτυα του Κογιοφούκα. 3-0. Ο Θηναλιακός, παράσταση για ένα ρόλο σήμερα στο γήπεδο Σταχαράβης. Ό,τι ήθελε έκανε μέσα στο γήπεδο η ομάδα του Κορομπόκη. Εύκολα έτσι απλά 3-0 τον Αχέροντα Καραλακίου. Λούβρος, έχει βγει ο Κογιοφούκας, παραχωρεί πλάγιο, τέλος παιχνιδιού εδώ στο γήπεδο του Σαχαράβης. Ο Θηναλιακός πετυχαίνει την πιο μεγάλη νίκη στην σύγχρονη ιστορία του. Νίκη παραμονής απέναντι στο Αχέρα Καραλακίου με σκορ 3-0. Κόντσε ένας αγώνας σήμερα κάτω από αντίξιες καιρικές συνθήκες, αλλά απέναντι σε μια ομάδα που και εγώ ήταν πραγματικά για την νίκη, το έδειξε στον αγωνιστικό χώρο. Εσείς πώς το βιώσατε το παιχνίδι από την άκρη του μπάγκου? Το παιχνίδι πήγε όπως το θέλει ο γηπεδούχος. Όντως, ο αγωνιστικός χώρος δεν είναι κατάλληλος για ποδόσφαιρο. Εμείς είμαστε τεχνική ομάδα, ομάδα που θέλει να παίξει ποδόσφαιρο. Δεν μπορέσαμε να το δείξουμε σήμερα στο μεγαλύτερο διάστημα του αγώνα. Δίκαια κέρδισε ο γηπεδούχος. Εύχομαι τα καλύτερα στο Θηναλιακό. Εκτός από τον αγωνιστικό χώρο που δεν ήταν καλός, όντως, υπήρχε κάτι άλλο που δεν είχε η ομάδα του Αχέροντα σήμερα για να παρουσιάσει τον αγωνιστικό χώρο? Δεν είχε κίνητρο. Δυστυχώς δεν είχαμε κίνητρο. Μείναμε στην ταλαιπωρία από τις 6.30 ώρα το πρωί να έρθουμε εδώ πέρα να παίξουμε και το πληρώσαμε. Το δεύτερο ημίχρονο ακούσαμε ότι ήσασταν ιδιαίτερα εκνευρισμένος από την εικόνα που έδειχναν οι ποδοσφαιριστές στον αγωνιστικό χώρο.
όταν πας να παίξεις ένα παιχνίδι και δεν το διεκδικείς, δηλαδή αν δεν είναι καλός ο χώρος, δεν πρέπει να παίξουμε ποδόσφαιρο, πρέπει να σταματήσουμε. Οι ποδοσφαιριστές μου δεν έκαναν προσπάθεια στο πρώτο μήχρονο. Αντιθέτως, ο γηπεδούχος τα έδωσε όλα και φάνηκε η διαφορά. Στο δεύτερο μήχρονο θεωρώ ότι εμείς ήμασταν η καλύτερη ομάδα στο γήπεδο. Καταφέραμε και βάλαμε την αντίπαλη ομάδα στο δικό της μισό. Αλλά τελικά το πουλάκι πέταξε από το πρώτο μήχρονο. Εύχομαι το καλύτερο στο Αθηναλιακό. Εμείς θα προετοιμαστούμε όλη την εβδομάδα για να πάμε να δώσουμε πάλι ένα παιχνίδι στους Πόντιους Κοζάνες. Και θα έχουμε μια ετοιμασία μέχρι τον τελικό κυπέλλου να διεκδικήσουμε το Κύπρο με τον Λυκράτη Λευκάδος. Εκτός αυτού, έχετε δυνατότητα τώρα να σχηματίσετε την καλύτερη δυνατή γνώμη για το ρόστερ που έχετε στα διάθεσή σας, ώστε να παραθέσετε την έκθεσή σας στην διοίκηση της ομάδας? Εννοείται αυτό. Εγώ είμαι ένα μήνα στην ομάδα. Παρατηρούμε, βλέπουμε, αξιολογούμε. Και σίγουρα στο τέλος του, αφού τελειώσει το καλό το πρωτάθλημα, σίγουρα θα υπάρχει αξιολόγηση. Και τα περαιτέρω θα τα βρούμε με τη διοίκηση. Κότσε, ημέρα χαρά σήμερα πιστεύω για την ομάδα του Αθηναλιακού. Το πιο μεγάλο, ίσως το τελικό βήμα για την υλοποίηση του βασικού στόχου. Ναι, μπορεί 36 πόντοι να είναι αρκετοί, μπορεί και όχι. Το σίγουρο είναι ότι σε ένα παιχνίδι με πάρα πολύ βαρύ και κακό αγωνιστικό χώρο και τόσο κρίσιμο αγώνα, η ομάδα μας έπαιξε εξαιρετικά. Σημείωσε 3 γκολ, ήταν σοβαρή σε όλη τη διάρκεια του αγώνα και έχω μόνο χαρά για την ομάδα μας και αυτό που παρουσιάσαμε σήμερα με το Κανελάκι. Το βασικό coach στοιχείο που είχε σήμερα η ομάδα του Αθηναλιακού στον αγωνιστικό χώρο ήταν η αποφασιστικότητα και η διάθεση που έδειξε σε ένα τόσο κρίσιμο βαθμολογικά παιχνίδι που πραγματικά ήταν ένα παιχνίδι που ήθελε τους 3 βαθμούς για να τελειώσει πιο νωρίς. Ναι, η αλήθεια είναι ότι ήταν ένα παιχνίδι που θεωρητικά και το Χ μπορεί να μας έδινε την κατηγορία. Μπορεί να ψάχναμε ένα πόντο πάνω από τους 36, όμως είδατε ότι από το πρώτο λεπτό δεν μπήκαμε να κάνουμε καμία διαχείριση του χρόνου. Πήγαμε να παίξουμε το ποδόσφαιρο που παίζουμε, ακόμα και αν ήταν ο αγωνιστικός χώρος έτσι. Είπατε για αποφασιστικότητα. Ήταν η λέξη κλειδί μέσα από δυτήρια, γιατί κάθε παιχνίδι έχει κάτι, ένα κλειδί που ήταν. Νομίζω ότι σήμερα όντως η αποφασιστικότητα που δείξαμε ήταν αυτή που έπρεπε και νομίζω ότι δεν υπήρχε ένα σημείο του αγώνα που να μην ήμασταν καλύτεροι. Ακόμα και στο δεκάλεπτο που το Κανελάκι είχε την πρωτοβουλία των κινήσεων, εμείς στην περιοχή ήμασταν πάρα πολύ αποφασιστικοί όντως και απομακρύναμε. Έχετε αποδείξει σε όλη τη διάρκεια του πρωταθλήματος, 22 αγωνιστικές βέβαια, ότι έχετε τον τρόπο να διαχειριστείτε υπέρ της σας καταστάσεις, κάτι που το κάνετε με πολύ μεγάλη επιτυχία σήμερα, αλλά εγώ θα χρησιμοποιήσω και άλλη μια λέξη, εύκολα. Ναι, εύκολο δεν είναι τίποτα. Τα δικά μας μάτια. Ναι, ξέρετε, εύκολο κάτι γίνεται όταν οι ποδοσφαιριστές είναι συγκεντρωμένοι σε αυτό που ζητάμε και δηλαδή και σήμερα η άμυνά μας ήταν εξαιρετική. Γιατί ακριβώς παίξαν με ένα διαφορετικό τρόπο από ό,τι είχαν παίξει με τη Λευκή Μημέν, αλλά ήταν το ίδιο συγκεντρωμένοι σε αυτά που ζητάγαμε. Με αποτέλεσμα πραγματικά, δηλαδή ενώ η Λευκή Μημέν παίζει μεγάλες μεταβιβάσεις, το Κανελάκι έχει διαγώνιες, ήταν εκεί που έπρεπε, στα σημεία που έπρεπε να κόψουμε την μπάλα και νομίζω ότι το κάνανε πάρα πολύ καλά και γι' αυτό το τελικό αποτέλεσμα φαίνεται πιο εύκολο. Το παιχνίδι με τον Αφαυτιακό Αστέρα θα πάρει και το χαρακτήρα μιας μικρής γιορτής. Γιορτές καλύτερα να πάρουμε γιατί το παιχνίδι τελείωσε. Το Αφαυτιακό λέω. Ναι, το ξέρω. Εμείς έχουμε ένα παιχνίδι, ένα δεύτερο ημιτελικό που ήδη αυτό κοιτάζουμε. Μετά από αυτά και μετά τον Αφαυτιακό Αστέρα να τελειώσει γιατί θέλουμε και εκεί νίκη για να είμαστε 1000% σίγουροι. Θα δούμε τι θα κάνουμε. Μπορεί να έχει τελειώσει το θέμα της παραμονής, αλλά έχουμε το κύπελο μπροστά μας που το θέλουμε να το διεκδικήσουμε. Κωνσταντίνα, τι δεν πήγε καλά σήμερα για την ομάδα σου που δίκαια έχασε από την ομάδα του Αθηναλιακού? Ήταν δίκαιη επικράτηση. Συμφωνώ μαζί σας. Η ομάδα μας δεν πήγε σε καμία περίπτωση καλά στο παιχνίδι. Περάσαμε ένα πολύ άσχημο πρώτο μισάωρο. Θεωρώ πως στο δεύτερο ημίχρονο προσπαθήσαμε να ισορροπήσουμε λίγο το μάτς. Κάναμε κάποιες υποψίες περισσότερο ευκαιριών, όχι κάτι σημαντικό, αλλά είσαστε ήδη πίσω 2-0. Έτσι, δεν καταφέραμε να σημειώσουμε κάποιο τέρμα. Αποτέλεσμα στο τέλος να δεχτούμε ένα ακόμα σε μια ακόμα στατική φάση, η οποία φαίνεται να είναι η πληγή μας. Ο προπονητής σου είπε ότι υπήρχε έλλειψη κίνητρου. Δεν νομίζω ότι είναι έλλειψη κίνητρου, τόσο πιο πολύ η συγκέντρωση. Εκεί θεωρώ εγώ ότι
είναι το πρόβλημα. Ελπίζω να μπορέσουμε να το διορθώσουμε στα υπόλοιπα παιχνίδια. Γιατί είναι κρίμα να δικούμε τους εαυτούς μας. Λοιπόν, λείπει ο τρίτος, η παρέα, ο Ριόρ. Πού τον έχετε? Μέσα, κλέβαμε. Τον προφυλάσσουμε γιατί βρέχει, είναι και κρύος ο καιρός. Είναι το που λένε μας, κατάλαβες. Λοιπόν, ένα τίτλο για το σημερινό παιχνίδι. Σημαντική τρεις πόντι. Περίεργο ήταν γιατί ήρθαμε εδώ, ξεκινήσαμε προθέρμανση. Ήταν το γήπεδο όλο ναι, με ήλιο. Μετά μπήκαμε μέσα, ήταν το γήπεδο μια λούμπα. Πιστεύω ότι εκεί εμείς κερδίσαμε. Δηλαδή, στο να, επειδή και 22 παίχτες που κάνουν ζέσταμα, ήταν στο σκεπτικό ότι θα παίξουμε, δεν θα παίξουμε. Ήταν λίγο δεν είχαμε όλοι το μυαλό μας ότι πάμε για να παίξουμε ένα παιχνίδι κανονικό. Όλα περίεργα ήταν γιατί έβαλες γκολ. Φαντάσου, είναι γι' αυτό. Σου βάζω στα κρίσιμα παιχνίδια, πάντα σου βάζω. Μιχάλη, ήταν το πιο κόβικο παιχνίδι για την ομάδα του Θηνελαιακού στην προσπάθεια που κάνει η παραμονή? Είναι παιχνίδι που η νίκη φέρνει την παραμονή? Πιστεύω ότι τη δεδομένη στιγμή αυτή που μιλάμε, ότι αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό παιχνίδι. Ήταν μέσα στην έδρα μας, παίζαμε με έναν πολύ έμπειρο αντίπαλο. Ξέραμε ότι έχει πολύ καλούς παίχτες, αλλά και εμείς, όπως είπαμε, ήμασταν αποφασιστικοί και θέλαμε όπως και δίποτε το παιχνίδι. Γιατί, κακά τα ψέματα, τώρα έχουμε άλλα 4 μάτς και πρώτο ο Θεός με μια νίκη, μια ισοπαλία, γιατί ξέρουμε πώς θα πάνε και περίπου οι άλλες ομάδες. Θα έχουμε πολύ καλά νέα και για την καινούργια χρονιά και να σώσουμε και την ομάδα, εννοείται. Είχε ένα στοιχείο Θηνελαιακός που πραγματικά ξεχώριζε στα μάτια όλων μας, την αποφασιστικότητά του μέσα στο γήπεδο. Ναι, ισχύει αυτό. Ήμασταν, πιστεύω, πάρα πολύ καλοί και στη φάση της άμυνας και στη φάση της επίθεσης. Και σε ένα γήπεδο το οποίο ήταν και λίγο περίεργο, εμείς καταφέραμε και νομίζω κάναμε ίσως το καλύτερο πρώτο ημίχρονο που έχουμε κάνει ποτέ. Από εκεί πέρα στο 2-0 απλά χρειάζεται να διαχειριστούμε το παιχνίδι. Πιστεύω δεν κινδυνεύσαμε καθόλου και βάλαμε και ένα τρίτο γκολ, εκεί κλείδωσε τελείως και όλα καλά. Στο θέμα διαχείρισης θα πάρω τη λέξη πάσα, assist. Νομίζω εσύ την ξέρεις καλύτερα από όλους. Την κάνατε απίστευτα καλά σε όλη τη διάρκεια του ημίχρονου. Εντάξει, πιστεύω ότι όταν είμαστε συγκεντρωμένοι στο παιχνίδι μας και όταν είμαστε όλοι μέσα στο ρόλο του παιχνιδιού, δεν πιστεύω ότι υπάρχει από αυτά που έχω δει ομάδα σε αυτή την κατηγορία να μας αντιμετωπίσει. Γιατί έχουμε ένα πλάνο παιχνιδιού που έχουμε πολλές επιλογές και μπορούμε να βγάλουμε ανά πάση στιγμή και ώρα επίδεση και να βάλουμε γκολ και με προϋποθέσεις και με υπεραριθμίες και με όλα. Αυτό πιστεύω. Σφυμμένη γροθιά στο 3-0 από δικό σου πόδι, από το δεξί σου πόδι έφυγε η μπάλα. Ναι, έτσι είναι. Όντως, μες χαρά. Κανονικά, να σου πω την αλήθεια, δεν είναι να είμαι σε αυτή τη θέση. Για κάποιο λόγο, έτσι όπως είδα ότι θα πάει ο Χάτζη στο κόρνερ, είδα εκεί ένα κοινό χώρο και πήγα σιγά σιγά δηλαδή περπατώντας. Την είδα σκαστή, ήρθε ιδανικά στο πόδι μου. Έκανα σουτ. Πρώτο σου γκολ, Φέτος. Στο πρωτάθλημα. Φέτος, ναι, στο πρωτάθλημα, ναι. Και ο Θεός κάνει θαύματα. Πάμε.